μια μέρα και έτρεχα, το έπαιζα μάγκας δηλαδή. Και πάω και... Λοιπόν, και το παίζω μάγκας, ρε. Και πάω, ο μάγκας, εγώ, ο Γιώργος, ο Κοσμαχτιάς, ο μάγκας, πάω και στρίβω, έτσι, ο μάγκας, εδώ μετά ότι ήμουν βαλτήρος, στρίβω, τρώω μια στρώσα, απίστευτη. Και το μετάνιωσα μετά, γιατί έτσι δηλαδή, και αυτό. Και τώρα τα λέμε, βασικά δεν δείξω και τον καράβι. Κάνω ένα pause. Κάτσε να ξαναγυρίσω. Τώρα στον περάσι μου να... Έχω και εδώ παρακάτω το εργαλείο μου. Φτιάξω λίγο ακόμα να το βλέπετε εδώ. Είναι ένα Claremont. Λοιπόν, τον καράζ μου. Θα δείτε. Και να σου πω κάτι, παιδιά, είναι κάτι μαγικό. Βλέπετε. Εγώ το κατεβάζω τώρα να... Κοιτάξτε. Ναι, και όμως έχω τόση δύναμη. Τα λέμε. Bye, Γιώργος Στίγας εδώ. Σας αγαπώ όλους. Like, subscribe. Εδώ και άμα και σε μένα. Bye.